Η δαμασκηνιά είναι ένα δέντρο που ευδοκιμεί, ένα από τα δέντρα που ευδοκιμεί και στα μέρη μας. Φυσικά και σε πολλές άλλες περιοχές. Είναι γνωστά τα χωριά του Πηλίου, ειδικά τα κάτω Λεχόνια και τα άνω Λεχόνια, για παλιές ποικιλίες δαμάσκηνα. Είναι από τα λίγα δέντρα που έχουμε και κάποιες ποικιλίες, ας το πούμε, του τόπου, όπως είναι το δαμάσκηνο Σκοπέλου και το πραούστι της Σαμοθράκης. Από αυτές τουλάχιστον τις ποικιλίες που διασώθηκαν, γιατί και άλλα οποροφόρα δέντρα είχαν ποικιλίες που ευδοκιμούσαν σε κάποιες περιοχές, αλλά σιγά σιγά εξαφανίστηκαν και αντικαταστάθηκαν από σύγχρονες ποικιλίες με κύριο κριτήριο το μέγεθος, χωρίς να λαμβάνεται υπόψη ούτε η γευστικότητα των φρούτων, ούτε η ανθεκτικότητα στις αρρώστιες και στις προσβολές από έντομα. Το καλύτερο υποκείμενο για να μπολιάσουμε τη δαμασκηνιά είναι η κορομιλιά. Έχουμε τρία είδη κορομιλιάς, την κόκκινη, τη μαύρη και την κίτρινη. Οποιοδήποτε από τα τρία είδη της κορομιλιάς μπορούν να αποτελέσουν ένα υποκείμενο πάνω στο οποίο μπορούμε να μπολιάσουμε βελτιωμένες ποικιλίες, και από αυτές η δικιά μας εμπειρία λέει ότι οι καλύτερες στην ελληνική πραγματικότητα είναι ως τώρα η Black Diamond και η Stanley, παλιές ποικιλίες, ειδικά η ποικιλία Stanley είναι πάνω από 40 ετών παλιά, ίσως και περισσότερο. Ποικιλία που δίνει και επιτραπέζιο δαμάσκηνο και επίσης θαυμάσιο δαμάσκηνο για αποξήρανση ή για κομποστοποίηση, δηλαδή να κάνουμε κομπόστες, κονσέρβες με δαμάσκηνα ολόκληρα. Τώρα όσον αφορά τη συμπεριφορά τους, οι δαμασκηνιές μπορούν να ευδοκιμήσουν σε υγρά εδάφη. Και εδώ θέλει να πούμε κάτι παραπάνω, ότι και οι μυλιές και οι αχλαδιές που είναι μπολιασμένες σε άγριο μπορούν να αντέξουν σε αρκετά υγρά εδάφη. Αντίθετα, οι κερασιές δεν αγαπάνε τα υγρά εδάφη, προτιμούν εδάφη που στραγγίζουν καλά, όπως λέμε. Είπαμε λοιπόν ότι από αυτές όλες τις ποικιλίες που προωθήθηκαν, αυτές που από τη δικιά μας εμπειρία κρίνουμε ότι και παραγωγικά είναι πάρα πολύ καλές και αντέχουν στις αρρώστιες και στις προσβολές από έντομα, είναι η Stanley και η Black Beauty. Επίσης και η Black Amber είναι μια σχετικά καλή ποικιλία. Όλες αυτές είναι σύγχρονες ποικιλίες, αλλά κάτι που είναι πραγματικά εξαιρετικό είναι το πραούστι της Σαμοθράκης. Είναι ένα μικρό κίτρινο πρωτόγονο δαμάσκηνο που γίνεται και γλυκό, εξαιρετικό, και γίνεται και ξερό φρούτο και τρώγεται επίσης και νοπό και ευδοκιμεί στη Σαμοθράκη, αλλά έχουμε βάλει αρκετά στο κτήμα και κάνουμε αποξήρανση και τα διακινούμε μετά σαν ξερά δαμάσκηνα. Υπάρχουν και άλλες αρρώστιες βέβαια, όπως η φυτόφθορα και βακτήρια. Γενικά όμως όσον αφορά τις αρρώστιες που λέγονται συψιριζίες ή φυτόφθορες, καλό είναι να μην ποτίζουμε υπερβολικά τα δέντρα αυτά, δηλαδή το νερό να μην λιμνάζει, να μην μένει, και αυτό σημαίνει ότι το έδαφος πρέπει να είναι πάντοτε αφράτο για να στραγγίζει καλά, που σημαίνει ότι δεν πρέπει να πατάμε το χωράφι μας με βαριά μηχανήματα που συμπαγοποιούν το έδαφος, το κάνουν σκληρό σαν τσιμέντο, εκεί νεροκρατάει, φεύγει ο αέρας μέσα από τη γη, μπαίνει το νερό στη θέση του, τα φυτά αναπτύσσουν φυτόφθορες συψιριζίες και το πρόβλημα βέβαια δεν είναι τα φυτοφάρμακα, αλλά η λύση είναι να μπορέσουμε να έχουμε πάντοτε αφράτο έδαφος, που σημαίνει ότι αποφεύγουμε πάση θυσία να μπαίνουμε με βαριά οχήματα, μηχανήματα, ειδικά όταν είναι βαρύ το χωράφι, καλά ποτισμένο ή έχει δεχτεί πάρα πολλές βροχές.